το κινητό με τη θήκη. Το κόψιμο έχει γίνει εδώ για να χωράει και εδώ κάτω. Χρειάζεται ένα κόψιμο να γίνει και εδώ πάνω και ένα εδώ κάτω με το μικρόφωνο, και χρειάζεται και ένα μικρό κοψιματάκι για να μπει το USB. Και πώς το καλύπτει. Το κινητό λίγο εξέχει εδώ, όπως φαίνεται, αλλά οι γωνίες είναι καλά σχετικά προστατευμένες. Οπότε αυτή είναι η θήκη.